Ασφικτική παραμένει η πίεση στα νοσοκομεία της Θεσσαλονίκης, με τις μονάδες εντατικής θεραπείας να δοκιμάζονται. Την ίδια ώρα τα κρούσματα πολλαπλασιάζονται. Κρίσιμες ώρες για τις μονάδες εντατικής θεραπείας στα νοσοκομεία της Θεσσαλονίκης. Σε κάθε εφημερία δεκάδες πολίτες πέφτουν να υποβληθούν σε rapid test. Αρκετοί χρειάζονται νοσηλεία, κρεβάτια σε θαλάμους COVID γεμίζουν μέσα σε λίγες ώρες. Ήδη τα κρεβάτια σε μεθ COVID είναι καλυμμένα. Από ό,τι είπαν, ίσως να βάλουν κάποια κρεβάτια στα χειρουργεία έτσι ώστε να μπορούν να στηρίξουν ασθενείς που χρειάζονται. Το θέμα βέβαια είναι με τι προσωπικό θα γίνει όλο αυτό. Και αυτό που ξέρω είναι ότι οι τραυματιοφορείς ένας μετά τον άλλο βγαίνουν θετικοί. Κάνουμε οτιδήποτε είναι δυνατόν στα μέτρα του ανθρωπίνου δυνατού για να μετατρέψουμε κλίνες σε κλίνες κορονοϊού, να υποστηρίξουμε τους μηχανικά αεριζόμενους, αλλά και πριν από αυτό ακόμα. Στις κλινικές που νοσηλεύονται εφαρμόζουμε μεθόδους που παρατείνουν την παραμονή τους και τους δίνουν χρόνο στον πνεύμονα να ξεκουραστεί και να αναλάβει. Ασφικτική είναι η πίεση στο σύστημα υγείας. Μόλις 11 κρεβάτια μεθ είναι κενά στα νοσοκομεία της Περιφερειακής Ενότητας Θεσσαλονίκης. Συγκλονίζει γιατρός του Παπα-Νικολάου, που μιλά για υγειονομικό πόλεμο άνευ προηγουμένου. Καλούμαστε καθημερινά, και αυτό δεν είναι υπερβολή, να διασωληνώσουμε ανθρώπους και να τους μεταφέρουμε στις μονάδες εντατικής θεραπείας, οι οποίες έχουν γεμίσει, είναι στα όρια τους. Την ώρα που τα κρούσματα συνεχίζουν να πολλαπλασιάζονται, κάποιοι φαίνεται να μην αντιλαμβάνονται τη σοβαρότητα της κατάστασης. 17 φοιτητές του Εράσμους έκαναν πάρτι τη νύχτα σε διαμέρισμα της Θεσσαλονίκης. Χόρευαν και έπιναν ακούγοντας δυνατά μουσική. Οι γείτονες κάλεσαν την αστυνομία, που προχώρησε στη σύλληψη των 2 διοργανωτών, επέβαλε πρόστιμα στους υπόλοιπους συμμετέχοντες. Συναγερμός έχει σημάνει τις τελευταίες ώρες και στην Αλεξανδρούπολη, καθώς σε οίκο Ευγυρίας 37 ηλικιωμένοι και 7 εργαζόμενοι βρέθηκαν θετικοί στον κορονοϊό. Όλοι οι τρόφιμοι είναι ασυμπτωματικοί, μεταφέρθηκαν σε ειδική πτέρυγα και παραμένουν σε απομόνωση. Ενώπιον της δικαιοσύνης θα βρεθούν σήμερα οι 2 ιδιοκτήτες του διαμερίσματος, το οποίο, όπως ακούσατε, διοργανώθηκε το πάρτι με τους φοιτητές του Εράσμους. Πάμε στη Θεσσαλονίκη. Πολίνα Κολοκοτρώνη θα μας ενημερώσει. Πολίνα. Γιώργο, πριν από λίγο πέρασαν το κατόφλι του δικαστικού μεγάρου και βρίσκονται ενώπιον των εισαγγελικών αρχών 2 φοιτητές, οι ιδιοκτήτες, οι ενοικιαστές του διαμερίσματος και φερόμενοι ως διοργανωτές του πάρτι. Πρόκειται για έναν άντρα 24 ετών από την Παλαιστίνη και για μια γυναίκα 21 από τη Γαλλία. Κατηγορούνται για παραβίαση των μέτρων διασποράς μολυσματικών ασθενειών και περιμένουμε να δούμε αν θα απολογηθούν σήμερα ή αν θα πάρουν προθεσμία για να το πράξουν τις επόμενες ημέρες. Τώρα, Πολίνα, στη Δυτική Μακεδονία έχει σημάνει συναγερμός, καθώς έχουν βρεθεί πολλά μινγκ θετικά και τα περισσότερα θα θανατωθούν από αυτά. Ήδη η κτηνιατρική υπηρεσία της Κοζάνης προχωρά σήμερα στη θανάτωση περίπου 2.500 ζώων στη μονάδα όπου βρέθηκαν αρκετά θετικά. Άλλες 3 φάρμες έχουν βρεθεί θετικοί οι εκτροφείς και αναμένεται τις επόμενες ώρες να γίνει έλεγχος και στα ζώα τους. Αγωνιούν όμως οι γουραράδες της περιοχής, φοβούνται και για τα δικά τους μεν και προσπαθούν να πάρουν μέτρα για να τα προστατεύσουν. Πάντως, όσοι πληγούν θα αποζημιωθούν, ενώ σύμφωνα με το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης υπάρχει και ένας κλειός ελέγχου περίπου 10 χιλιόμετρων γύρω από τις μονάδες που εντοπίζονται τα μολυσμένα μink, έτσι ώστε να μην υπάρχει διασπορά. Πολίνα, να σε ευχαριστήσουμε πολύ.